Έχουμε επανάληψη της εκκίνησης, διότι η μπαταρία είναι μικρή αυτή που φοράει. Όπως βλέπετε θέλει 60 αμπέρ. Τουλάχιστον 60 αμπέρ για να γυρίσει. Είναι η μηχανή εδώ. Εδώ θέλει το καπό λίγο ρεγουλάρισμα. Εδώ είναι τα φώτα. Μεγάλη μικρή σκάλα. Όπως βλέπετε εδώ δείχτες βενζίνας, θερμοκρασίας δουλεύουν. Εδώ είναι ράδιο. Δεν θυμάμαι. Τα air condition εδώ. Εδώ όπως είναι τα ηλεκτρικά παράθυρα. Και το πίσω. Εδώ θέλει λίγο βοήθεια. Το αριστερό, αυτά θέλουν λίγο όλα λάδωμα. Οπα. Και έχουμε και από εδώ. Όχι, κάτι άλλο είναι εδώ. Εδώ ανάβουν και τα φώτα με το ροστάτι από εδώ πέρα. Και πάλι από εδώ κλείνουνε. Εκεί κάτω είναι το χειρόφρενο, το οποίο λύνει από εδώ. Και να το πάμε και μία βόλτα. Φαίνεται από εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι νεκρά. Εδώ είναι το overdrive, το drive, εδώ είναι το low. Ας βάλουμε και την όπισθεν. Και πάμε στο low. Ένα λεπτό να ανοίξω την πόρτα γιατί μου την έκλεισε ο αέρας και συνεχίζουμε.